Ήταν η στιγμή που ήθελα να φύγω κι ήρθαν κι οι λιγμοί στα μάτια λίγο-λίγο. Έρωτας μπορεί να αντέξει αυτή τη γυμνιά που να συγχωρεί του κόσμου την ασκήμια. Δώσ' μου τα φιλιά που μου κρατάς εκείνα τα εφηβικά, τα για σε μια τα κρίνα. Όσο σ' αγαπώ, φίλε, δεν σου έχουν πει ότι το μέγεθος δεν μετράει? Τουλάχιστον όχι σε μια που μπορώ να σου κάνω. Σταματήστε! Είστε γελοί και οι δύο, σταματήστε! Συγγνώμη, Μαρκέλα, αλλά δεν μπορώ να ανέχομαι να μου μιλάνε με αυτόν τον τρόπο. Κι εγώ δεν ανέχομαι να την πέφτω στην κοπέλα μου. Α, ναι, για να συμβαίνει αυτό, μάλλον κάτι δεν κάνει σωστά, Αλέξη. Τι λες, ευλαμμένε! Αλέξη, σταμάτα! Καλώς ορίσατε, Herr Dr. Matthias Miele. Τι κάνεις εσύ εδώ? Σε προειδοποιώ, θα χωρίσουμε. Τίποτα δεν έγινε. Εγώ άλλωστε δεν έχω σεξουαλικές ανάγκες. Έχω μόνο πολλές συναισθηματικές απαιτήσεις. Εσύ δεν το πες? Δηλαδή τι, τον γουστάρεις? Εσύ γουστάρεις εμένα, Αλέξη. Γιατί τον τελευταίο καιρό έχω τις απορίες μου. Τι θες εσύ εδώ? Μου είχες πει ότι... Ότι έχω μία συνάντηση, ναι. Αλλά ξεμπέρδεψα και είπα να σου κάνω τη χάρη. Δεν φαίνεσαι πολύ χαρούμενη που με βλέπεις. Ξέρεις, Σέργιε, δεν είναι πολύ καλή ώρα. Λίλιαν, με πληγώνεις. Ώστε δεν είναι για μένα αυτή η υποδοχή. Κρίμα. Πάντως το κατάστημα βλέπω προσφέρει εξαιρετική περιποίηση, ε. Κεριά, κρασί. Τυχερός ο άτυχος που θα διώξεις απόψε. Και ποιος σου λέει ότι δεν θα διώξω εσένα? Γιατί καλός ή κακός, ξέρεις πολύ καλά τις προτεραιότητές σου. Ρίξε το τηλεφώνημα. Μισό λεπτό. Ναι, έλα εγώ. Πού σε πετυχαίνω? Στο γραφείο, μωρό μου, δουλεύω. Τώρα θα ξεκινούσα για σένα. Τι? Η ξαδέλφη σου? Α, οι συγγενείς σου μας σαμποτάρουν, ε? Νομίζω ότι θα αρχίσω να τους αντιπαθώ. Αχ, συγγνώμη. Σου είπα, ήταν τελείως αναπάντεχο. Θα επανορθώσω όμως. Εντάξει. Έλα, καληνύχτα. Και φυλάκια. Ευχαριστημένος? Όχι, είμαι τόση ώρα εδώ και δεν μου έχεις προσφέρει τίποτα. Θες κρασί? Κρασί πίνω μόνο με το φαγητό. Έχεις ουίσκι, δωδεκάρι. Αλλά τι λέω, εσύ δεν έχεις ούτε καν ηλεκτρικό. Βλάβη είναι, θα κάνει και ασφάλεια. Έχω ουίσκι, θα σου βάλω. Δεν έχεις κανένα να σου αλλάξει τις ασφάλειες, γλυκιά μου? Έχω. Αλλά δεν τον απασχολώ με τα ηλεκτρικά μου. Α, δεν είναι μόνο στη φαντασία σου, λοιπόν, α. Πώς τον λένε? Δεν σε αφορά. Δεν έχει όνομα. Ελπίζω τουλάχιστον να έχει ηλεκτρικό, να μην σας τρώνε και τα σκοτάδια. Ακόμα γραφείο. Εσύ τι γίνεται? Τι να γίνει εδώ, κάνα δύο ώρες θα είμαστε ακόμα ανοιχτά και μετά δεν την κάνω. Σκεφτόμουν, μήπως ήθελες να βρεθούμε. Σπίτι σου? Όχι, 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 όχι. Θα προτιμούσα κάπου λίγο πιο ήσυχα. Θέλεις να περάσω από εκεί να πάμε στο ελαιρόστρο? Αμέ, να πούμε σε 20 λεπτά, προλαβαίνεις? Έγινε, έγινε. Γεια. Μαμά, μπορώ να λείψω για λίγο? Ραντεβουδάκι, ραντεβουδάκι! Όχι, πάω μέχρι τη Μαρία. Να μην σε κρατάμε. Νικόλα, τώρα που η φίλη σου Μαρία έχει γίνει μεγάλη και τρανή, δεν της λες να σου βρει καμιά δουλειά της προκοπής? Μου τα φάγε τα αυτιά ο Ηρακλής. Εντάξει ρε μαμά, όλα θα γίνουν, όλα με τη σειρά τους. Πάω τώρα. Νικόλα, καμιά άλλη ξαδέλφη δεν έχει να σου προξενέψει η Μαρία? Πώς, έχει και θεία, έχει και κουμπάρα, έχει και όλο το σόι θα περάσει από μένα. Άσε μας ρε μάνα, άσε μας. Yeah.
Ζήτω η Χελάς! Ζήτω η Χελάς! Χερ Δόκτωρ Ματίας Μιούλερ, καλώς ήρθατε στο σπιτικό μας. Καλό σας βρίσκω, Μάιν Φρουτ Χέρκουλες. Για σας, Ματίας όμως, μπείτε σε. Γεια, γεια. Λάτε, Ματίας, περάστε, περάστε, περάστε. Από εδώ η σύζυγός μου, Κέτι. Κέτι, χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Κέτι από το Εκατερίνη, Ντάσιστρακτ. Εγώ να δεις πόσο χάρηκα. Φαντάστησε. Φαντάστησε. Μα φίλοι μου, είναι καταπληκτικό σπίτι σας. Αληθινό ελληνικό σπίτι. Είναι καταχαρούμενος. Ποιος, ο γείτονας? Και τούλα. Έλατε, Χερματίας, περάστε, περάστε. Έλατε, καθίστε. Σας το σπίτι σας. Ακόμη δεν πάτησε το πόδι του. Εσύ μη χάσεις. Να σας φέρουμε κάτι να πιείτε. Danke, Σενκέτη, είστε ευγενεστάτη. Θέλω κάτι ελληνικό. Ρατσίνα, ούζο, τσίπουγο. Βρε το Ματίας το φιλέλληνα. Γεια, γεια, γεια. Εραστής της Ελλάδος. Ναι, εραστής να σου πετύχει. Και τούλα, αντέφερε το τσίπουρο του θείου. Ποιανού θείου, Ηρακλή. Ποιανού θείου. Του μακαρίτη του Ευτύχιου. Που τον οριζοντίωσαν οι προγονείς του οι Ναζί. Του θείου του Μίλτου από την Πάρο. Φάσιστλος, τι είπατε, Κέτι, ποιος Νάζι? Όχι, τίποτα, τίποτα, Ματίας. Η Κέτι έβλεπε προηγουμένως μια ταινία στην τηλεόραση, τη λίστα του Σίντλερ. Και επηρεάστηκε, μην την παρεξηγήσετε. Άντερ φιλμ! Α, γεια, γεια, πού τα πάρα. Εξαιρετικό φιλμ. Μα, το αρέσει του Γερμαναρά. Φάγανε όλους τους Εβραίους, θέλει να το βλέπει και σε ταινία. Κατουλό, κατουλά. Κατουλά, συμμορφώσου. Είπαμε, είσαι οικοδέσποινα, δεν καναφέρεις έτσι στο μουσαφύρι μας. Λοιπόν, δεν επαναφέρεις το τσιπουράκι, βάλε και καμιά ελίτσα έτσι. Στο λαιμό να του κάτσει. Η κατουλά, θησαυρό, δηλαδή. Σκέτο χρυσάφι. Το παράκανε βέβαια λίγο με τη διακόσμηση, αλλά το έκανε επειδή εσύ είσαι φιλέλληνας. Ναι, ναι, η διακόσμηση είναι φαντάστησε. Πάρα πολύ η Ματίας αρέσει. Είδες που με κακολογούσες. Όλα φαντάστησε. Κασέτα έχει φάει αυτός. Το βρε, καταλαβαίνει ο άνθρωπος. Φαντάστησε, φαντάστησε. Πολύ συμπάτησε, Ματίας. Μην το συζητάς. Στην καρδιά της έχει. Εγώ δεν σε γουστάρω. Εγώ που είμαι τρελός για σένα. Και πώς μου το δείχνεις, ρε Αλέξη. Τον τελευταίο καιρό πιο πολύ σε χαιρέτη γραμματέα σου παρά εγώ. Και νομίζεις ότι αυτό μου αρέσει. Δουλειά είναι, Μαρκέλα. Και ξέρεις πόσο σημαντική είναι για μένα αυτόν τον καιρό. Πιο σημαντική από εμένα. Όχι, βρεχαζό. Τίποτα δεν είναι πιο σημαντικό από εσένα. Εσύ είσαι η αγάπη μου. Και περιμένω να δείξεις κατανόηση αν αυτή τη χρονιά σε παραμελώ για τη δουλειά. Όχι να τρέξεις πίσω από τον κάθε Πέτρο που σου κάνει τα γλυκά μάτια. Γραμμένο τον έχω τον Πέτρο. Εγώ μόνο εσένα θέλω. Αλήθεια το λες, μωρό μου? Δεν έκανες κάτι μαζί του? Όχι, βέβαια. Μα τι νομίζεις, θα το είχα τόσο εύκολο να σε απατήσω? Ήταν ο πρώτος σου έρωτας, ο ανεκπλήρωτος. Κι εγώ δεν σου φέρομαι όπως θα έπρεπε. Αλέξη, σ' αγαπάω και μ' αγαπάς. Και δεν θα αφήσω ποτέ κανένα να μπει ανάμεσά μας. Ούτε τον Πέτρο. Εννοείται. Και αν θες να ξέρεις, για να σε πικάρω το παναβρεθούμε. Δηλαδή επίτηδες το κάνεις παλιοκόριτσο? Όχι πολύ επίτηδες. Λίγο τόσο. Θα τιμωρηθείς γι' αυτό. Πολύ σκληρά. Το ελπίζω. Να ξεχνάς πιο συχνά τη φούστα σου στο σπίτι σου, πάει. Δεν κατάλαβα. Θα μας την πεις κιόλας? Ό,τι θέλω θα φοράω. Είπα εγώ να μην φοράς ό,τι θες, καρδιά μου, αφού είσαι μια κούκλα. Σκέφτομαι μόνο πώς θα βολευτείς πάνω στη μηχανή μου με αυτή την κοντή φουστίτσα.
Μήπως βρίσκεται κανένα παλτουδάκι. Τζέρι, κάντε ρε. Άντε, Τζέρι, μου τα λέμε αύριο. Μα δεν... Κάντε ρε που σου λέω. Τι έγινε, Χριστίνακη, σε έστησε κανείς? Ναι. Περίμενε τη Μαριάννα, αλλά πρέπει να έχει φύγει. Θα πας πουθενά? Σπίτι μου. Ωραία, έλα να σε πάω εγώ. Σίγουρα. Δεν θέλω να σου φορτωθώ. Αν ήταν τόσο ωραία όλα τα φορτία της ζωής, καλά θα ήταν. Άντε, πάμε. Και μπορεί να μας βγάλει και ο δρόμος για κανένα ποτάκι, τι λες? Τέλεια. Καληνύχτα, Τζέρι. Καληνύχτα. Τζέρι, είσαι καλά? Καλά είμαι. Σκέφτομαι... Μερικοί λένε μόνο καληνύχτα. Άλλοι τη ζούνε κιόλας. Δεν σ' αρέσει το ουίσκι? Όχι, απέσιο είναι. Sorry. Δεν έχω παγάκια. Δεν είναι τα παγάκια το πρόβλημα. Θα επιζήσω, μην ανησυχείς. Ακούω λοιπόν, τι με ήθελες? Από πού να αρχίσω? Ο Αλέξης έδωσε σήμερα στη Μαρία εξουσιοδότηση για την τράπεζα. Έχουνε δείγμα της υπογραφής της και έτσι πια μπορεί να υπογράφει ανταυτού. Τι σκέφτεσαι? Ότι αυτό το φως σε κάνει να φαίνεσαι ακόμα πιο όμορφη και φιλίδωνη. Τι έλεγες για δεν άκουσα τη λέξη? Κλαμπ σάντουιτς για τα φιλαράκια μου. Η Μαρουσό τι κάνει, Νικολάκη? Μην ξύνεις πληγές, άσε μας τον πόνο μας. Μόνο σου το περάσες κι αυτό και στο τέλος σε γονάτισε. Δεν υπάρχει λάθος και σωστό. Πάντως απίστευτη ηρωνία, να διαλέξει ο Αλέξης την προσφορά της Rack Fabrics. Αν ήξερε ότι προσπαθήσανε να με δωροδοκίσουν, θα τους είχε στείλει στο διάολο. Τζάμπα έχασες τα λεφτά δηλαδή. Τι λες, δεν θα αντέχα καλά με τον εαυτό μου, Νικόλα, αν είχα πάρει τα λεφτά. Και ας διάλεξε τελικά ο Αλέξης τη Rack Fabrics. Ήτανε δική του απόφαση. Εγώ τουλάχιστον προσπάθησα να το μεταπίσω. Ωραία. Έχεις τη συνείδησή σου ήσυχη. Δεν καταλαβαίνω γιατί τρελαίνεσαι τελικά. Γιατί το έχω κρύψει τι έγινε, Νικόλα, γι' αυτό. Και δεν είναι σωστό. Αν του το είχα πει. Ναι, και αν η Αργυρό είχε ρόδες, θα ήταν φορτηγάκι. Μαρία, δεν ωφελεί να σκέφτεσαι συνέχεια τι θα γινόταν αν. Φαντάζεσαι να το μάθει όμως. Τι να μάθει? Ποιος θα του το πει, ο Κωνσταντίνος? Δεν το συμφέρει, έχει λερωμένη τη φωλιά του. Ξέρει κανείς άλλος ότι βρεθήκατε? Μια φίλη μου μόνο στη δουλειά. Αλλά της έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Κανείς άλλος δεν ξέρει. Ωραία, της έδωσε εξουσιοδότηση. Αφού η Μαρία αντικατέστησε το Μαρούδα, ήταν αναμενόμενο. Αυτό ήθελες να μου πεις με τόση πρεμούρα? Ή ήταν μια δικαιολογία για να με δεις? Όχι, έχω κι άλλα να σου πω. Η Μαρκέλα με τον Αλέξη και τον Δημήτρη θα φύγουν για Νέα Υόρκη. Ναι, κάτι μου ανέφερε η Μαρκέλα. Και θα αφήσουν τη Μαρία επικεφαλής. Ναι, θα κάνει κουμάντο το τερατάκι. Και αυτό αναμενόμενο είναι. Ποιος ήθελες να κάνει κουμάντο? Εσύ? Άλλωστε είναι η δουλειά της. Εκτός κι αν έχεις κάποια πληροφορία ότι δεν την κάνει καλά. Ότι κάνει κατάχρηση της εξουσίας που της δίνει ο Αλέξης. Λοιπόν, έχω κάτι να σου πω και νομίζω ότι είναι ζουμερό. Γι' αυτό στο φύλαγα για το τέλος. Πόσο με σκέφτεσαι. Να σε καλά. Η Μαρία βγήκε σήμερα για φαγητό με τον Κωνσταντίνο Αθανασιάδη, της Rack Fabrics. Και λοιπόν, ζηλεύεις? Σιγά μη γουστάρει ο Αθανασιάδης τη Μαρία. Μια χαρά παιδί είναι. Τι να την κάνει τη φόλα. Ήταν ύποπτο ραντεβού. Κάτι μαγειρεύουν οι δυο τους, είμαι σίγουρη. Αυτή είπε ψέματα ότι είχε να πάει στον ορθοδοντικό της. Και τι θες να κάνω εγώ? Να το ψάξεις. Έμαθα ότι ο Κωνσταντίνος δεν παίζει τίμια. Αν εννοείς τι εννοώ. Ε? Das ist gut. Μπράβο, Τετούλα. Πες του να μην με λέει και τούλα. Λες και με ξέρει από χτες. Πάψε, γκρινιάρα. Ευγενέστατος είναι ο άνθρωπος. Για πες μας και ρε, Δόκτωρ Ματίας Μίλλερ. Οικογένεια έχεις? Τίποτε κανά γιο της παντριάς?
Πρόσεχε, Ηρακλή. Καπέλο θα στο φέρω τώρα. Να είναι, Ηρακλή. Ποτέ δεν υπήρξε σύζυγος εγώ. Ήπομπτο αυτό. Κάποιο κουσούρι θα έχει. Γιατί, Ματίας, δεν σε ήθελε καμιά. Όλες χιλόπιτα σου ρίχνανε. Χιλοπίτες, φαντάστησε, οι χλίμπε χιλοπίτες, χωριάτικες, Βούτεμπαχ, με τη γη ή με ντομάτα και τούλα. Του άνοιξε κι άλλο η όρεξη, τον άμπακο έχει φάει. Δεν χρειάζεται που εκτιμάει την κουζίνα σου. Βέβαια, έχει μάθει εκεί με τα ξινολάχανα και τα νερόβραστα λουκάνικα, που ξέρει από μουσακά. Ωραίος ο μουσακάς, Ματίας, το βλέπω, τον έχει τσακίσει. Γεια, μουσάκα και της, der beste von allen, το καλύτερο από όλα τα μουσάκα. Μας υποχρέασε. Das τζατζίκι. Κι αυτό φαντάστησε. Να μην ήταν και το τζατζίκι φαντάστησε. Κατάκαρδα θα το παίρνα. Για πες μας, Ματίας. Ο Λεωνίδας λέει ότι δίδασκες αρχαίο ελληνικό δράμα στο Βερολίνο. Για. Εσχύλος, Σοφοκλής, Ευρυπίδης, μη διαπαίξες, Αντιγόνη. Μπράβο. Να περιστοφάνει τίποτα, μόνο τραγωδίες. Για. Έστιν ουν τραγωδία, μίμησης πράξεως, σπουδαίας και τελείας. Αριστοτέλης. Είδες τι ωραία που τα μιλάει, Πού το να μην το πας κάνω. Πού σου βρε, πού. Μην το αυθύνεις βρε τον άνθρωπο. Ναι, ξέρει η Ματίας ελληνικά έτοιμα. Και τούλα, συμπατεί εμένα πάρα πολύ. Πουλιά στον αέρα πιάνει ο Ματίας. Τους φοιτητές του σκέφτομαι. Άδικα πήγαν τα δίδακτρα. Λοιπόν, άντε, στη γεια μας. Γεια σου, Ματίας. Γεια μας. Ναι, Μαρούδα. Έλα, Σέργιε. Τι κάνεις? Σου ψάχνω δουλειά. Και νομίζω ότι σύντομα θα σε έχω τακτοποιήσει. Σε ευχαριστώ. Το εκτιμώ πραγματικά. Θέλω όμως μια χάρη από σένα. Την ξέρεις την γλωσσοϊφαντουργία, τη Rack Fabrics? Φυσικά, είναι προμηθευτές σε κομμόντα. Περιστασιακή. Α, και δεν μου λες. Θα θέλανε τόσο πολύ να γίνουν μόνιμοι ώστε να σπρώξουνε προμήθειες σε δικά μας στελέχη? Έχουν ακουστεί διάφορα. Επειδή πρόσφατα έβγαλαν μια νέα σειρά προϊόντων, μπορεί να θέλουν να τα προωθήσουν. Και όχι μόνο μέσω marketing. Και ποιο νομίζεις ότι θα βάζανε να κάνει αυτές τις προσεγγίσεις? Μα τον Κωνσταντίνο, τον Αθανασιάδη. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Μάντεψε λοιπόν με ποιον βγήκε σήμερα στα κρυφά ο κύριος Αθανασιάδης. Ή μάλλον με ποια. Κάπου πάει το μυαλό μου, αλλά δεν μπορεί. Κι όμως, φαίνεται ότι η Μαρία έχει τελικά κατακτήσεις. Όπως το πάρει κανείς. Τι θες από μένα, Σέργιε? Να βρεις τον Αθανασιάδη. Μπλόφαρε ότι τα ξέρεις όλα. Αλλά, Μαρούδα. Τι? Θέλω το όνομά της. Κάνε ό,τι μπορείς για να σου πει το όνομά της. Και φυσικά φέρε και αποδείξεις. Εντάξει? Εντάξει. Στο μεταξύ, εγώ θα κοιτάξω πώς θα αποκαταστήσω την καριέρα σου. Μην ανησυχείς, βρε κουτό. Δεν κινδυνεύει η καριέρα σου. Από το στόμα σου και στο Θεό ταυτί. Αποκλείεται να το μάθει ο Αλέξης. Θα με βασανίσει για πάντα όμως αυτό το μυστικό. Μαρία, σύνελθε. Έχεις κάνει τα πάντα για αυτόν τον άνθρωπο. Δουλεύεις σαν το σκυλί, πρωί βράδυ. Και για ένα ψωρομισθό κιόλας. Μου έδωσε αύξηση. Επιτέλους. Να στείλουμε δελτίο τύπου στα μίντια. Να σου θυμίσω ότι για χάρη του παρουσίασες ψεύτικα νούμερα στο Συμβούλιο των Μετόχων. Μην ανησυχείς, το θυμάμαι πολύ καλά. Και στο κάτω-κάτω δεν τα πήρες τα λεφτά. Και ένας Θεός ξέρει αν τα είχες ανάγκη. Στο νοσοκομείο κατέληξαν ο πατέρας και η μάνα μου, προκειμένου να πιάσω την καλή. Είναι εντάξει τώρα η μαμά σου? Σκάει από υγεία, μια χαρά. Και εσύ πέταξες τόσες χιλιάδες ευρώ για να μην εκμεταλλευτείς την εμπιστοσύνη που σου έχει δείξει ο Αλέξης. Είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω γι' αυτόν. Δεν ξέρω αν το έχει καταλάβει ο τύπος, αλλά έχει έναν φύλακα άγγελο που τον λένε Μαρία. Θα με πας σπίτι? Θα σε πάω. Αλλά πρέπει να βρούμε μία λέξη που να κάνει ρήμα με το θυμάμαι. Ακόμα δεν βρήκες? Ακόμα. Και έχει μείνει το πείμα στη μέση. Πάμε. Λοιπόν, τι σου είπε ο Μαρούδας? Θα το αναλάβει. Θα βρει τον Αθανασιάδη και αν όντως δωροδόκησε τη Μαρία, θα μας φέρει και αποδείξεις. Αχ, τέλεια. Δεν μπορείς να πεις, σε έφτιαξα. Δεν θα το έλεγα. Μα γιατί? Εγώ νόμιζα ότι θα σε ικανοποιούσε αυτή η πληροφορία. Λίλιαν, δεν με αφορούν τα κουτσομπολιά της σε κομμόντα.
Δεν θέλω το κεφάλι αυτής της κακομοίρας. Το κεφάλι του Αλέξη θέλω. Ναι, αλλά αν κόψουμε το κεφάλι της Μαρίας, το κεφάλι του Αλέξη θα ακολουθήσει πολύ σύντομα. Αφού αυτή ουσιαστικά διοικεί την Εκομόντα. Κι έτσι θα είμαστε και οι δυο ευχαριστημένοι. Κατάλαβα. Λοιπόν, κάπου μέσα σε αυτό το όμορφο κεφαλάκι έχει γεννηθεί η φιλοδοξία ότι αν φύγει η Ασχημούλα, τη θέση της θα την πάρει μια όμορφη γυναίκα με ξανθά μαλλιά, τέλεια πόδια και τα πιο αισθησιακά χείλη που έχω δει ποτέ μου. Σεργέ, σε παρακαλώ. Εξαίσιο λαιμό. Σταμάτα, θα φωνάξω. Ναι, κάν' το. Αυτό θα μ' άρεσε περισσότερο. Ακού, γλυκιά μου. Θα σε βοηθήσω να ξεφορτωθείς την άσχημη. Κι έτσι θα πάρεις τη θέση της, αν είσαι έξυπνη. Και το μισθό της, που έχει πάρει τα πάνω του. Αν νομίζεις ότι θα πάω μαζί σου για ένα καλύτερο μισθό, είσαι πολύ γυαλασμένος. Όχι, μωρό μου, όχι. Αυτό για το μισθό το είπα έτσι, για να σ' ανάψω. Ξέρουμε καλά και οι δύο ότι θα πας μαζί μου γιατί με θέλεις. Με θέλεις όσο κι εγώ. Σέργη, σταμάτα. Δεν γίνεται, υπάρχει άλλος. Υπάρχει άλλος, σου λέω. Αυτό, Ματίας, είναι καρυδόπιτα. Παραδοσιακό ελληνικό γλύκισμα. Άσε, μην το πεις. Φαντάστησε. Γεια, γεια. Και τι ουμπεράλες. Θα παρελάσει. Όχι, παιδί μου, σε δοξάζει. Λέει ότι είσαι η καλύτερη από όλες. Ουμπεράλες. Αυτό περίμενα. Γεια, γεια. Και τούλα κακομαθαίνει η Ματίας. Ναι, είναι επειδή σε αγαπάω πολύ, γι' αυτό. Η Γακλής, πολύ τυχεγό σύζυγο. Πες του τα, πες του τα. Μπείτε σε, με συγχωρείτε. Τουαλέτα. Α, όπως πας στο διάδρομο, τρίτη πόρτα, δεξιά. Ωραία. Τον ταΐσαμε, τον ποτίσαμε, πάει να μας μαγαρίσει τώρα. Είσαι ανυπόφορη. Τι προκατάληψη είναι αυτή. Σκέψου δηλαδή να έχεις γνωρίσει και το δύο ευτύχιο. Το αίμα νερό δεν γίνεται. Πάντως εμένα μου φαίνεται εξαιρετικά συμπαθής. Εμένα όχι. Και δεν τον θέλω στο σπίτι μου. Λοιπόν, το ξέρεις ότι έχεις πολύ κακή φήμη. Α, δηλαδή έχουν βγει όλα στη φορά. Όλα. Για τη χαρτοπεξία, τον αλκοολισμό, τα φρουτάκια, το παράνομο πάρκινγκ. Αυτά δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτά που κάνεις στις γυναίκες. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Είναι έγκλημα που αγαπάω τις γυναίκες. Σας ρωτάω. Ρε, φίλε, έλα λίγο εδώ. Όχι, έλα εδώ. Είναι τόσο κακό που έχω αφιερώσει τη ζωή μου στη γυναική απόλαυση. Όχι. Αυτό είναι. Πρόκειται για σταυροφορία, δηλαδή. Παιδιά, αν είναι έγκλημα, τι να πω, ρίξτε με στο απόσπασμα. Εγώ δεν θα αλλάξω πιστήσω. Ειδικά όταν έχω μια τόσο ωραία γυναίκα σε εσένα δίπλα μου. Χριστέ μου, είσαι τελείως τρελός. Παιδάκι μου, εσύ με έχεις τρελάνει. Έρχομαι κάθε πρωί στο γραφείο, σε βλέπω εκεί στη ρεσεψιόν. Τόσο γλυκιά, τόσο θηλυκή. Βάλε μας δύο σφινάκια τεκίλες. Α, όχι, όχι, όχι τεκίλα. Γιατί, μωρό μου, σε χαλάει τεκίλα. Δεν με χαλάει. Αλλά θα με κάνει να ξεφύγω. Μπαίνε. Γεια, συνέχισε, για συνέχισε. Έχει ενδιαφέρον αυτό που λες. Θα ξεχάσω ακόμα και που μένω. Μην ανησυχείς καθόλου. Έχει ο Θεός. Να σου πω. Ξέχνα τα σφινάκια. Φέρε όλο το μπουκάλι. Και τούλα τελείωσε. Εγώ αποφασίζω εδώ μέσα. Ο Ματίας είναι σοβαρός επιστήμων, ευηδής, ενδιαφέρον και θα τον φιλοξενήσουμε. Θα έχω κι εγώ επιτέλους εδώ μέσα έναν άνθρωπο να κάνω μια σοβαρή κουβέντα. Γιατί εγώ είμαι μια απλοϊκή νοικοκυρά, ε. Δεν σου κάνω για συζητήσεις υψηλού επίπεδου. Μόνο για να κάνω τη δούλα είμαι καλή. Είπα εγώ κάτι τέτοιο. Αλλά όσο να είναι, ο άνθρωπος είναι κοντζάμα ακαδημαϊκός. Άλλα πράγματα θα πω μαζί του, άλλα μαζί σου. Τότε πες του τα. Εγώ πάω να πλύνω τα πιάτα, αφού μόνο γι' αυτό είμαι άξια. Ναι. Και την πείτε σε κατήσει ξεκουραστή. Πιάτα δική μας. Έλα βρε, Ματίας, ένα λεπτό θα κάνω. Αγαπώ Ελλάδα και Έλληνες, αλλά δεν τιμάτε τις γυναίκες όπως πρέπει. Τι εννοείς? Μακετούλα, μαγείρεψε τόσα ωραία φαγητά. Κουράστηκε για να ευχαριστήσει εμάς. Θα αφήσουμε πλήρη πιάτα εκείνη. Να είναι, Ηρακλής, να είναι. Πάμε εμείς πλύνουμε. Τι θα κάνουμε, λέει? Φράου Κέτη, εσύ κατήσει ξεκουραστή. Εγώ και φίλος μου Ηρακλής πάμε πλύνουμε πιάτα.
Έλα, Παναγιά μου, καλέ, αυτός σοβαρολογεί. Έλα, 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 Ηρακλής, έλα. Σνέλ, σνέλ. Κοίτα, σωστός εσές. Το αίμα νερό δεν γίνεται. Δηλαδή τώρα εγώ θα πλύνω πιάτα, είμαστε καλά. Θα τα πλύνεις, Ηρακλή μου, και θα κάνετε και κάποια σοβαρή κουβέντα. Με κοροϊδεύεις και τούλα. Εγώ, να κοροϊδέψω τον κύριο μου. Όσο για το Ματίας, μπορεί να μείνει μαζί μας. Mm. Μπορεί να είναι γερμαναράς, αλλά ξέρει να φερθεί σε μια γυναίκα. Τέλος πάντων. Σνέλ, σνέλ. Μαμά. Καλώς το! Έλα να σου βάλω να φας. Έχει μουσακά. Έχω φάει, μαμά μου. Να γνωρίσεις το Ματίας. Ποιον? Τον καθηγητή που είχαμε καλέσει. Δεν γίνεται, μαμά. Δεν με βλέπεις, είμαι πτώμα. Πάω κατευθείαν στο κρεβάτι. Δεν αντέχω ούτε λεπτό. Έλα, ο Ματίας θέλει να... Έλα, πρέ, μαμά. Δεν πειράζει. Άλλη φορά, ε. Καληνύχτα. Άντε, γεια μας. Δημήτρης, το ορκίζομαι. Δεν είναι πάντα έτσι τρελοκομείο. Είμαι σοβαρή κοπέλα, από σπίτι. Μωρό μου, ξέρω πως είσαι και μ' αρέσεις έτσι σαν τρελοκομείο. Να σου πω, καλά δεν περνάμε? Τέλεια, τέλεια. Αυτό είναι. Θέλω ακόμα ένα σφινάκι. Μόνο ένα? Αυτό δεν είναι τίποτα. Θα σου μάθω όμως και ένα κόλπο, έτσι? Αχ, μ' αρέσουνε τα κόλπα. Ήμουνα σίγουρος. Να σου πω, φέρε μου φέτες λεμόνι και αλάτι. Τώρα λοιπόν το σφινάκι θα αποκτήσει άλλη διάσταση. Κοίταξε. Τι θα φτιάξουμε, σαλάτα? Όχι, μωρό μου, περίμενε. Παίρνουμε το λεμονάκι. Τι κάνεις? Περίμενε. Και βάζουμε και λίγο αλατάκι. Έτσι. Και με κερνάς το πιο γευστικό σφινάκι. Σειρά μου. Δημήτρη, μήπως κάνουμε βλακεία? Μη λες βλακείες, μωρό μου. Στην υγεία μας. Ήταν η στιγμή που ήθελα να φύγω κι ήρθαν κι οι λιγμοί στα μάτια λίγο-λίγο. Έρωτας μπορεί να αντέξει αυτή τη γυμνιά που να συγχωρεί του κόσμου την ασκήμια. Δώσ' μου τα φιλιά που μου κρατάς εκείνα τα εφηβικά,
τάγια σε μια ακρίνα. Όσο σ'